πόσο εύκολο είναι να έρθεις στην Αυστραλία για διακοπές, αλλά να βγάλεις και κανένα φράγκο? Είναι νόμιμο, είναι παράνομο ή μήπως είναι πολύ καλό για να είναι αληθινό? Στο σημερινό βίντεο θα δούμε δύο συγκεκριμένους τρόπους που σου επιτρέπουν και να έρθεις και να μείνεις, και είμαι σίγουρος πως αυτά που θα ακούσεις σήμερα ισχύουν και για άλλες χώρες του εξωτερικού. Το ταξίδι αυτό θα είναι υπέροχο, αλλά υπό προϋποθέσεις. Let's begin! Είμαι ο Διονύσης ή όπως με φωνάζουν εδώ κάτω, Ντένις. Και καλώς ήρθατε στο κανάλι Greeks Down Under. Ζω και εργάζομαι στο Σίδνεϊ της Αυστραλίας τα τελευταία 14 χρόνια. Εδώ θα βρεις αληθινές εμπειρίες, χρήσιμες συμβουλές και πρακτικές πληροφορίες για τη ζωή μακριά από την Ελλάδα. Στόχος μας επίσης είναι να ενημερώσουμε όλους αυτούς που θα ήθελαν να μάθουν περισσότερα για το πώς άραγε είναι η ζωή σε μια χώρα του εξωτερικού. Είναι το δεύτερο βίντεο που κάνουμε για βίζες. Στο πρώτο αναφερθήκαμε στην Partner Visa. Ένα πολύ ενδιαφέρον βίντεο. Κι όμως, ο αλγόριθμος το έθαψε. Τυχαίο, δεν νομίζω. Ρίξε μια ματιά εδώ όταν τελειώσει το βίντεο, όχι τώρα, ή τσέκαρε το link στην περιγραφή. Σου υπόσχομαι ότι θα το διασκεδάσεις. Δεν έχω δει πιο σιχαμερό ερπετό από σένα στη ζωή μου. Κάνω ό,τι μπορώ. Και επειδή σήμερα μιλάμε για βίζες, σίγουρα πέφτει disclaimer. Δεν είμαι σύμβουλος μετανάστευσης, ούτε real estate agent, ούτε ειδικός σε επενδύσεις. Τα βίντεο μου έχουν σκοπό να σε ενημερώσουν, να σε διασκεδάσουν και να σου δώσουν μια γενική εικόνα για τη ζωή στο εξωτερικό με βάση τις προσωπικές μου εμπειρίες. Μην ακούς έναν τυχαίο τύπο στο διαδίκτυο. Να κάνεις πάντα τη δική σου έρευνα. Πάμε να ξεκινήσουμε από την πιο απλή περίπτωση. Εάν θέλεις να έρθεις στην Αυστραλία απλά για τουρισμό, για να δεις φίλους, συγγενείς ή απλά να γνωρίσεις τη χώρα και να κάνεις τις διακοπές σου, τότε η επιλογή σου είναι η Tourist Visa. Και εδώ υπάρχουν τρεις βασικές επιλογές ανάλογα με το πόσο καιρό θέλεις να μείνεις και εννοείται τα μέρη που θέλεις να επισκεφτείς. Η Αυστραλία είναι μεγάλη χώρα, έχεις πολλά να δεις. Η πιο εύκολη και η πιο γρήγορη είναι η e-Visitor. Είναι για Ευρωπαίους πολίτες, άρα εννοείται και για Έλληνες. Δεν έχει κανένα κόστος, δεν ζητάει έγγραφα και συνήθως εγκρίνεται μέσα σε λίγες μέρες. Τι χρειάζεσαι? Πρώτα απ' όλα το διαβατήριό σου. Απλά βεβαιώσου ότι είναι πρόσφατο και δεν θα λήξει όσο καιρό θα είσαι εκτός Ελλάδας. Εισιτήριο επιστροφής το οποίο δείχνει ότι σκοπεύεις να γυρίσεις πίσω στη χώρα σου, μην το παίξεις έξυπνος. Επίσης πρέπει να δηλώσεις που θα μείνεις. Εάν θα μείνεις σε κάποιον φίλο ή συγγενή σου, τότε δεν χρειάζεται να δηλώσεις budget. Εάν όμως δεν έχεις κανέναν και στην αρχή θα μένεις σε ξενοδοχεία ή Airbnb, τότε πρέπει να αποδείξεις ότι έχεις κάποιες οικονομίες στην άκρη. Κοινώς πρέπει να έχεις καβάτζα. Και θα μου πεις τώρα γιατί το κάνει αυτό η Αυστραλία. Σκέψου το. Πας σε μια χώρα χωρίς χρήματα ή χωρίς κάποιον να σε φιλοξενήσει τουλάχιστον στην αρχή. Πώς θα επιβιώσεις? Τι θα κάνεις? Η χώρα θέλει να διασφαλίσει ότι δεν θα βρεθείς σε δύσκολη οικονομική κατάσταση και ότι δεν θα αναγκαστείς να καταφύγεις σε πράξεις που μπορεί να βλάψουν και την κοινωνία αλλά και εσένα. Αυτή η βίζα έχει 12 μήνες ισχύ, αλλά κάθε φορά που μπαίνεις στην Αυστραλία δικαιούσε να κάτσεις μόνο 3 μήνες. Θέλεις να μείνεις παραπάνω? Μαζόχα! Οκ. Κάθεσαι 3 μήνες, γυρνάς στη χώρα και μετά πετάγεσαι για ένα τριμεράκι στη Νέα Ζηλανδία. Γυρνάς και εκεί λίγο τα μέρη, μετά ξαναμπαίνεις στην Αυστραλία και κάθεσαι για άλλους 3 μήνες. Γιατί αργείς! Πρόσεχε όμως, γιατί το Border Force δεν αγαπάει καθόλου τέτοιες συνήθειες. Εάν το κάνεις συστηματικά, κάποια στιγμή θα σου πούν Ρε φίλε, πού την πας τη δουλειά? Beautiful one day, enjoy the next. Επίσης, εάν έχεις κάποιον συγγενή να σε φιλοξενεί για τόσο καιρό ή έχεις τα φράγκα για να αντέξεις οικονομικά όλο αυτό το ταξίδι χωρίς να δουλεύεις, επαναλαμβάνω, χωρίς να δουλεύεις, ειλικρινά τι να σου πω, κάντο. Και η αλήθεια είναι ότι πολλοί θα σε ζηλέψουν. Αν θέλεις να μείνεις παραπάνω από 3 μήνες, υπάρχει και η Visitor Visa. Εδώ αρχίζουμε να μπαίνουμε σε λίγο πιο σοβαρό territory. Πρώτον, υπάρχει κόστος. Δεύτερον, θέλει περισσότερα δικαιολογητικά. Απόδειξη ότι έχεις αρκετά λεφτά για όλη την παραμονή σου. Θα σου ζητήσουν σίγουρα τραπεζικούς λογαριασμούς, αλλά και φορολογικά στοιχεία.
Εάν σε καλεί συγγενής ή φίλος, πρέπει να χρειαστεί να στείλει επιστολή πρόσκλησης. Ίσως χρειαστείς και ασφάλεια υγείας για τους μήνες που θα είσαι στην Αυστραλία. Και όπως πάντα, να δείξεις ότι σκοπεύεις να φύγεις όταν τελειώσει η βίζα σου. Υπάρχει και 12μηνη άδεια παραμονής, αλλά είναι πολύ δύσκολο να εγκριθεί. Συνήθως την δίνουν μόνο αν υπάρχουν οικογενειακοί λόγοι. Αν για παράδειγμα εγώ θέλω να φέρω την πεθερά μου να κάτσει ένα χρόνο σπίτι. Ρε εσύ, πας καλά ρε. Παιδιά, στη ζωή πάντα κάτι δίνεις και κάτι παίρνεις. Η γυναίκα μου θέλει βοήθεια με τα παιδιά. Τι να κάνω, να της πω όχι? Μεγάλη προσοχή, σε όλες τις παραπάνω τουριστικές βίζες, επαναλαμβάνω, τουριστικές, δεν επιτρέπεται να δουλεύεις. Ούτε part-time, ούτε casual, ούτε, ξέρεις, βοηθάω το θείο μου τις τελευταίες 2 εβδομάδες. Είμαστε στο 2025, όχι στο 2005. Κάτσε ρε Διονύση, στην αρχή είπες ότι υπάρχει τρόπος να έρθεις σαν τουρίστας και να βγάλεις και κανένα φράγκο. Εννοείται πως υπάρχει τρόπος. Αλλά αυτός ο τρόπος δεν λέγεται tourist visa, λέγεται working holiday visa. Η working holiday σου επιτρέπει να ταξιδέψεις, να μείνεις και να δουλέψεις για έναν ολόκληρο χρόνο στην Αυστραλία. Καταπληκτικό. Ναι, όπως το πάρει κανείς. Η ιδέα πίσω από αυτή τη βίζα, νέοι άνθρωποι από επιλεγμένες χώρες μπορούν να έρθουν στην Αυστραλία για να γνωρίσουν τη ζωή, να ταξιδέψουν, αλλά και να δουλέψουν για να στηρίξουν τους εαυτούς τους σε αυτό το μεγάλο ταξίδι. Work to travel, travel to work. Όχι μόνο τουρίστας, όχι μόνο μετανάστης. Υπάρχουν 2 εκδόσεις της Working Holiday Visa. Η Subclass 417 για τις καλές χώρες, εντός εισαγωγικών καλές, και η Subclass 462 που είναι για όλες τις υπόλοιπες. Ανάμεσά τους και η Ελλάδα. Τι λες ρε Ναι, μην προσβάλλεστε, γιατί πριν 14 χρόνια που ήρθα εγώ, η Ελλάδα δεν υπήρχε καν σε αυτή τη λίστα. Οπότε παιδιά, τουμπεκί ψιλοκομμένο. Η Subclass 417 είναι μια λίστα 19 κρατών, ενώ η Subclass 462 είναι μια λίστα 26 κρατών. Και για τους κατόχους ελληνικών διαβατηρίων, η μόνη επιλογή είναι η 462. Τι πρέπει να έχεις για να την αποκτήσεις? Πρέπει να είσαι από 18 έως 30 ετών. Να έχεις διαβατήριο από χώρα που είναι στη λίστα, να μην έχεις ξαναέρθει στην Αυστραλία με working holiday, να δείξεις ότι έχεις αρκετά χρήματα, τουλάχιστον για την αρχή. Ναι ρε φίλε, πώς θα ζήσεις? Μην συγκρίνετε καθόλου τη μεταναστευτική πολιτική της Ελλάδας με αυτήν της Αυστραλίας. Πολύ μεγάλο θέμα. Θέλετε να κάνω βίντεο? Γράψτε μου στα σχόλια. Επίσης πρέπει να έχεις καθαρό ποινικό μητρό και όχι σοβαρά ιατρικά προβλήματα. Η βίζα διαρκεί 12 μήνες από τη στιγμή που μπαίνεις στη χώρα και σου επιτρέπει να δουλέψεις κανονικά σε οποιονδήποτε εργοδότη, αλλά με περιορισμό 6 μηνών. Πολύ σημαντικό και ενοχλητικό. Εντάξει ρε Διονύση, εάν θέλω να μείνω παραπάνω, τι να κάνω? Και εδώ είναι που τα πράγματα αρχίζουν λίγο και μπερδεύονται. Μπορείς να ανανεώσεις τη Working Holiday μέχρι 2 φορές. Δηλαδή το μέγιστο που μπορείς να κάτσεις στην Αυστραλία με αυτήν τη βίζα είναι 3 χρόνια. Για να πάρεις δεύτερη Working Holiday πρέπει να έχεις κάνει 3 μήνες εγκεκριμένης εργασίας σε Regional Area. Τι είπε, what did you say? Πολλοί όταν ακούν Regional καταλαβαίνουν την απόλυτη απομόνωση. Όχι ακριβώς. Αρκετές μικρομεσαίες πόλεις θεωρούνται Regional Areas για σκοπούς βίζας. Παρόλο που έχουν χιλιάδες κατοίκους, παραλίες, πανεπιστήμια και πολύ καλή υποδομή θα έλεγα. Επίσης η δουλειά πρέπει να είναι εγκεκριμένη από το Home Affairs και να βρίσκεται σε περιοχή που θεωρείται Regional. Μπορεί να είναι αγροτικές εργασίες, ιχθυοκαλλιέργειες, οικοδομή, τουρισμό, βασικά ό,τι θέλεις μπορείς να κάνεις, αρκεί να το κάνεις εκτός μεγάλων πόλεων. Τώρα, για την τρίτη χρονιά Working Holiday πρέπει να κάνεις 6 μήνες Regional Work. Κατά τη διάρκεια της δεύτερης χρονιάς σου, μόνο, όχι συνολικά. Σε πιάνει μια ιδέα. Συνοψίζοντας, εάν δεν θέλεις να μείνεις και δεύτερο χρόνο, κάνεις απλά τη Working Holiday για 1 χρόνο και πολύ απλά πας σπίτι σου.
Εάν θες δεύτερη working holiday visa, πρέπει να κάνεις 3 μήνες regional work κατά τη διάρκεια του πρώτου χρόνου. Εάν θες και τρίτη working holiday, πρέπει να κάνεις 6 μήνες regional work κατά τη διάρκεια της δεύτερης χρονιάς σου. Συνολικά 9 μήνες. Θα σας εξαφανίσω, μεν. Πολύ σημαντικό που πρέπει να αναφερθεί. Η Αυστραλία δεν είναι φτηνή χώρα. Μην περιμένεις ότι θα έρθεις και θα βγάλεις εκατομμύρια. Ειδικά τον πρώτο καιρό. Θα δουλεύεις σε casual δουλειές. Καφέ, μπαρ, αποθήκες, χωράφια. Πολλοί δεν καταφέρνουν να βάλουν τίποτα στην άκρη. Αλλά καταφέρνουν να ζήσουν μια αξέχαστη εμπειρία. Εάν μπεις με ρεαλιστικές προσδοκίες, μια χαρά θα περάσεις. Εντάξει ρε Διονύση, με έπεισες. Τι μπορώ να κάνω μετά την working holiday visa, γιατί δεν βλέπω μέλλον. Η αλήθεια είναι πως εάν θέλεις να μείνεις μόνιμα στην Αυστραλία, η working holiday δεν θα σε σώσει. Όμως μην τρελαίνεσαι, γιατί έχεις επιλογές. Μία από αυτές είναι η partner visa. Ξαναλέω, εάν δεν το έχεις δει, δες το, δεν θα χάσεις. Μία άλλη επιλογή είναι η student visa, την οποία προσωπικά εγώ την έχω φάει στη μάπα για χρόνια και θα τη δούμε αναλυτικά στο επόμενο βίντεο αυτής της σειράς. Σκέφτεσαι κάποια στιγμή στο μέλλον να δοκιμάσεις την τύχη σου στην Αυστραλία? Ψήνεσαι μόνο για διακοπές ή και για κάτι παραπάνω? Γράψε μου στα σχόλια τις δικές σου εμπειρίες ή τους δικούς σου μελλοντικούς στόχους. Είτε είσαι στην Ελλάδα, είτε στην Αυστραλία, είτε σε κάποια άλλη χώρα του εξωτερικού. Εάν βρήκες το βίντεο ενδιαφέρον, please like and subscribe για να μην χάσεις τα επόμενα βίντεο που έρχονται. Επίσης, κάνε ένα σχόλιο. Θετικό, αρνητικό, δεν έχει καμία σημασία. Απλά σε τον αλγόριθμο του YouTube να κάνει αυτό που πραγματικά ξέρει. Μείνε συντονισμένος και τα λέμε την επόμενη φορά. See ya!